Τα αίματα έχουν ανάρσει. Η κατάσταση φαίνεται να έχει ξεφύγει από τον έλεγχο. Στο 65ο λεπτό και την ώρα που το σκορ ήταν 0-1 υπέρ της φιλοξενούμενης ομάδας, ο διαιτητής αποβάλλει με κόκκινη κάρτα παίκτη της Πεδούκου ομάδα. Ο αγώνας διακόπτεται μέχρι να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Οι παίκτες παραμένουν στον αγωνιστικό χώρο και συνεχίζουν να επιτίθενται με άγρια διαθέσεις. Προς στιγμήν απειλούνται επεισόδια και στις κερκίδες του φυλάκου των δύο ομάδων, χωρίς όμως αυτούς να συμβουλθούν έκτροπα. Μετά από μισή ώρα ο αγώνας συνεχίστηκε και τελικά έληξε ισόπαλος. Επεισοδιακή ήταν η αναμέτρηση του Ξαδράβας με την Καβάλα του πρωτάθλημα της τρίτης εθνικής κατηγορίας εξαιτίας της γενικής σύραξης των παιχτών των ομάδων. 15 λεπτά από την ολοκλήρωση του αγώνα. Τα επεισόδια άρχισαν στο 24ο λεπτό όταν ο Κυρικίδης για την κρίση την πρώτη κίτρινη κάρτα του διαιτητή Τομίδη ανέδειξε τον Καμίλ Ογλού. Ο διαιτητής απέβαλε τον Κυρικίδη, ο οποίος επιτέθηκε στον Ογλού και τον κατηγόρησε για θέατρο. Οι δύο παίκτες ήρθαν στα χέρια και η συμπλοκή γενικεύτηκε. Οι παίκτες της Δόξης επιτέθηκαν στους ανθρώπους του Πάκου της Καβάλας, ενώ πρωταγωνιστικό ρόλο στα επεισόδια διαδραμάτισαν οι τερματοφύλακες των δύο ομάδων. Τα επεισόδια διέρχησαν μισή ώρα λόγω της εισβολής οπαδών στον αγωνιστικό χώρο, ενώ το διαιτητικό τρίο κατέβηκε στα αποδυτήρια όταν η κατάσταση είχε εκταχυνθεί.